Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξουμε μία φανταστική, απλή γέμιση γαλοπούλας. Συνταγές από την Ελίζα για σίγουρη επιτυχία. Φτιάξτε τις κι εσείς, απολαύστε τις, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας, πατήστε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις δημοσιεύουμε νέο βίντεο και να είστε καλά. Κάτι το διαφορετικό που το φτιάχνω εγώ και το θεωρώ πολύ εύκολο. Όταν μαζέψουν, Μιχάλη μου, τα υλικά τους, είναι πανεύκολοι. Ωραία, πάμε με τα υλικά. Πρώτα απ' όλα, φίλες μου, εδώ έχω σηκωτάκια από πουλερικά. Μπορεί γαλοπούλας, κοτόπουλου, πάπιας, ό,τι έχετε, και τα ψιλοκόβω. Έχω ένα ψαλιδάκι για την κουζίνα μου που κόβω το σηκώτη τούτον, αλλά και το αρνίσιο το σηκώτη. Είναι ευκολία με το ψαλίδι. Πόσα γραμμάρια είναι? Είναι 400 γραμμάρια πλημμένα, κομμένα σηκωτάκια. Πουλερικό. Από πουλερικό. Ό,τι θέλουμε βάζουμε. Επίσης, έχω 300 γραμμάρια κιμά χοιρινό ψιλοπερασμένο. Να είναι 2 φορές, δίπλο περασμένο κατ' ακρίβεια, 2 φορές. Έχω τα πινόλια, είναι 2 κουταλάκια, είναι σποράκια από του κουκουνάρια πεύκου. Ναι, όσο θέλουμε βάζουμε, Μιχάλη, αλλά περίπου εγώ βάζω 2 κουταλάκια, 20 γραμμάρια, τόσο. Περίπου. Εδώ έχω ασπρισμένες και καβουρδισμένες αμυγδαλόκουνες. Είναι 50 γραμμάρια κομμένες, όσο μέγεθος θέλουμε τις κόβουμε. Έχουμε το μαϊτανό μας, 3-4 κουταλιές, 30 γραμμάρια. Θα χρησιμοποιήσω και έναν κύβο λαχανικό, είναι προαιρετικός, φίλες μου. Επίσης έχω ένα μέτριο κρεμμύδι ψιλοκομμένο, είναι περίπου 70 γραμμάρια. Το λάδι είναι ελαιόλαδο 100 ml, είναι μισό ποτήρι, αρκετά υλικά. Είναι ένα σακουλάκι, είναι το μακρύ κοκκό, το κίτρινο, το ρύζι, 125 γραμμάρια, είναι λίγο παραπάνω από μισό ποτήρι. Επίσης, φίλες μου, έχω 2 φετούλες παγιάτικο ψωμί, είναι περίπου 70 γραμμάρια. Το έχω μουλιάσει με 50 ml κόκκινο ξηρό κρασί. Τράβηξε, το βλέπεις το? Οι σταφίδες μου είναι σουρτανίνα, αυτές χωρίς κουκούτσι. Είναι 30 γραμμάρια, 2 κουταλιές. Τες εμούλιασα σε 50 ml κονιάκ. Ωραία. Θέλουμε τα αρωματικά. Βέβαια. Θα πάρουμε άρωμα από το κονιάκ, θα πάρουμε άρωμα. Μα γιορτές πρέπει να είμαστε λίγο. Ναι, θα είναι special. Επίσης, Μιχάλη μου, είναι και ο χυμός ντομάτας, 50 ml. Είναι 1/4 του ποτηριού. Τα μπαχαρικά μας. Εγώ θα χρησιμοποιήσω αρτισάν. Εδώ είναι το μαύρο το πιπέρι. Εδώ είναι το κάρι. Εδώ έχω την καυτερή, την πάπρικα. Να βάλουμε έτσι λίγο. Και αλατάκι. Το αλουμινόχαρτο τι είναι? Το αλουμινόχαρτο θα το δείτε. Τούτο, Μιχάλη μου, το αλουμινόχαρτο είναι καλό, διότι έχει και αντικολλητική και έχει και το αλουμίνιο απ' έξω. Και πάμε με την εκτέλεση. Η λεκανίτσα μας είναι εδώ. Θα βάλουμε και την κοφιά μας. Στη λεκανίτσα μου τούτη που έχω μουλιάσει το ψωμί, θα τα ρίξω, φίλες μου, όλα τα υλικά. Πάνε οι σηκωτάκια. Όλα μέσα, τα σηκωτάκια μου, έτσι ομά. Ο κιμάς, ο χοιρινός, το κρεμμύδι, είναι ωραία το κρεμμυδάκι, είχε και φρέσκο μέσα, είναι ωραία να μπει και λίγο φρέσκο, Μιχάλη, διά άρωμα. Ο μαϊντανός, πάει, Μιχάλη μου, και οι καβουρδισμένες, οι ασπρισμένες αμυγδαλόκουνες. Επίσης, οι μουλιασμένες σταφίδες μαζί με το κονιάκ, ο χυμός μας. Αχύρευστος χυμός ντομάτας, ναι. 50 ml. Το λαδάκι. Ελαιόλαδο. Μισό ποτήρι, 100 ml. Να βάλουμε το χέρι έτσι. Τα πινόλια. Τούτα, φίλες μου, με το μάτι που μπαίνουν κατ' ακρίβεια. Περιορέξεως. Ωραία. Το ριζάκι μου. Πάει και το ρύζι. Θα βάλω και τον κύβο τον λαχανικό μου. Να τον λιώσεις έτσι. Ναι. Είναι προαιρετικός, φίλες μου. Ανακατεύεις όλα τα υλικά, από ό,τι βλέπω. Ανακατεύσουν τα υλικά. Θα πάει το πιπεράκι μας, όσο θέλουμε, μισό κουταλάκι είναι να μπει. Βέβαια, μισό κουταλάκι είναι να μπει. Και μισό κουταλάκι είναι να μπει αρτισά. Εγώ να βάλω μισό. Αν τα μετρήσεις θα είναι 2 γραμμάρια τόσο.
Ναι. Ωραία η αρτισά. Όποιοι θέλουν, εμένα επειδή μου αρέσει Μιχάλη μου. Μπαίνει και η καυτή πάπρικα θα βάλουμε όχι πολύ, να έχουμε ιστορίες. Και να μπει και μια πινελιά πουκάρι. Και τούτο λίγο. Λίγο, μια πινελιά. Με φουάσι. Αλάτι. Και το αλάτι. Να βάλουμε μια κουταλιά. Ολόκληρη κουταλιά. Θέλει για γεύση. Και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Νομίζω έβαλαμε τα όλα, Μιχάλη μου, ναι. Ναι, θέλει καλό ανακάτεμα τώρα. Μυρίζασαι. Τώρα που μπήκα, φίλες μου, τα μπαχαρικά, έσμιξε το κρασί, έσμιξε το κονιάκ. Είναι μια απολαύση, ειλικρινά. Το ρύζι χάθηκε μέσα. Εντάξει, να φουσκώσει και να φανεί. Ακριβώς. Πρέπει να έχουμε τζίγρα, Μιχάλη, για να τραβήσει το ρύζι. Μπράβο, για να μας ανοίξει και το ρύζι μας. Μια εύκολη συνταγή και εντυπωσιακή. Και θέλεις τη γαλοπούλα σου να τη ράψεις. Οπότε ψήνεις ξεχωριστά άμα θέλεις τη γαλοπούλα. Ναι, ψήνεις ξεχωριστά τη γαλοπούλα σου, κάνεις και τη γέμιση σου και είσαι μια χαρά. Και θα το αφήσεις καμιά ώρα του, έτσι να τραβήσει το ρύζι. Ωραία, φίλες μου, είναι να αφήσεις. Εγώ την αφήνω στο ψυγείο για μια ώρα. Όχι μόνο να τραβήξει το ρύζι, αλλά να πάρει και τα αρώματα. Να πάρει, να μυρίσει το κρέας μας από το κρασί, τον κόλιαντρο, τον κρεμί, όχι τον κόλιαντρο, το μαϊντανό, εσυχίστηκα το μαϊντανό. Να πάρει, να κατέβουμε πάρα πολύ καλά. Να πάνε παντού όλα τα υλικά, όλα τα μπαχαρικά. Φαντάζομαι να κλείσεις την κούπα πριν τη βάλεις στο ψυγείο. Ναι. Να μην μυρίσει όλο το ψυγείο. Σαν τούτη μου την έκαμε εδώ, η φίλη μου Ηρώ, να είναι καλά. Εντάξει. Και στο ψυγείο, φίλες μου, για καμιά ωρίτσα. Ωραία. Μια πολλά. Ευχαριστώ, έλα μέσα, έλα. Ένα λιτερούι και κανένα σοκολατούι. Κύριε Λέσο, είναι γιορτή σου. Ευχαριστώ. Να το καλό. Α, ωραία. Να έχουμε καμιά συγγένεια. Λαλείς. Έχουμε καμιά συγγένεια. Ωραία μου κορί μου. Μπάθος. Εμπάθος. Φάνηκε μου πολλά απλή. Και λαλό έφανε καλή, ενώ είναι απλή και ωραία. Δεν είναι πολλά εύκολα γιατί... Σεπάζεις το. Ναι, σεπάζω. Εγώ συνήθως σεπάζω τα νάιλον και το πάνω τη μαντιλιά. Ναι. Συνεχίζουμε, η γέμιση είναι έτοιμη. Την αφήσαμε εμείς περισσότερο από μια ώρα. Στο ψυγείο. Και εγώ θα το βγάλω στην αντικολλητική που είναι διπλή του τη Μιχάλη. Και η γέμιση, μυρίζουν πάντως τα αρώματα. Πήγαινε καλά, έτησες. Να βάλουμε το σπάγκο μας όμως. Εντάξει. Σε 2-3 αν το δεις, είσαι καλύτερα. Ναι, βέβαια, και να συνεχίσουμε. Τι είναι, δίνεις το τώρα. Ναι, με το σπάγκο μου. Να το σφίξουμε έτσι λιουλάκι. Γυρίσαμε το προς τα μέσα. Όπως το κουπέπι βασικά. Όπως τυλίγουμε τα κουπέπια. Ακριβώς. Είναι σαν να έχουμε ένα μεγάλο κουπέπι. Μπράβο. Θα μπει στο ταψί μας. Αλλά στο ταψί, Μιχάλη μου, θα βάλουμε και νερό. Δεν πρέπει να λείψει το νερό μου μέσα. Όπως έκαναμε το γύρο. Το γύρο που είχε νερό μέσα. Θα βάλω και νερό. Το νερό δεν θα πάει μέσα στη γέμιση όπως το έχεις τυλίξει. Ακριβώς, δεν θα πάει μέσα. Απλώς θα γίνει ατμός και θα το... να ψήσει ωραία τη γέμιση μας. Θα το παρακολουθούμε, να μην στεχνώσει που το νερό. Αν δούμε ότι μας έλειψε το νερό, θα βάλουμε ακόμα λίγο. Θα το φέρουμε μέχρι πάνω το νερό. Μάλιστα. Δηλαδή εδώ έχω ένα δάχτυλο νερό. Ούτε ένα δάχτυλο, έναν πόντο έβαλες. Το σκεπάσουμε. Ναι, θα το σκεπάσουμε. Θα πάει στο φούρνο στους 180 στον αέρα. Πάμε. Ώρα καλή. Πάει. Και θα το παρακολουθούμε. Πάλι μου έχει περάσει μια ώρα και έναν τέταρτο. Τώρα να δούμε το φαγητό μας. Και πάμε. Πάντως μυρίζει, παρόλο που είναι πιστό. Και η Μιχάλη. Μάλιστα, όπως το γερανό.
Και πάει. Μυρίζει ωραία. Άνοιξε το να δούμε. Δεν μπορώ να το δει ο γύρω όμως, έτσι θέλω να δω από γύρω. Έχει ακόμα ένα κορδονάκι. Εντάξει, κόλλησε ένα φύγει μαζί με κόλλα. Α, δεν έφυγε. Εδώ. Να το αφηγήσει λίγο ανοιχτό, να πάρει. Όχι, δεν πρέπει να καεί η γέμιση. Η γέμιση έτσι συμβαίνει. Δεν τι ωραία η γέμιση. Μπολική. Να τη δοκιμάσεις, Μιχαλάκη μου. Να τη δοκιμάσουμε. Φίλοι και φίλες, να δοκιμάσουμε την γέμιση σιγεία. Για να δούμε. Περιμένουμε. Ωραία. Και τα πινολάκια μέσα, τα πινόλια, γδαλόπουνες. Σταφίδες. Για να δω. Ο Μιχάλης είπε να φάει καμιά κουταλιά, αλλά τελικά όπως πάει. Υπέροχοι φίλοι και φίλες. Ωραία ψημένη, και εύκολη. Ωραία.